Νικόλαος Καραδίμας Γεώργιος από το Ναυτικό Όμιλο Πάρου, Ναυτοαθλητικός Όμιλος Ιδιωτικών Καλυθέας. Προχωράμε στους δεύτερους τώρα της κατηγορίας ανδρών. Αρβανίτης Άγγελος, Κανακάρης Θεοφάνης, Ναυτοαθλητικός. Και να περάσουμε στο πρώτο της κατηγορίας ανδρών, στο πρώτο δίδυμο της κατηγορίας ανδρών. Αθανασόπουλος Γιώκο Τέλης, Τάσιος Δημήτριος, Ναυτοαθλητικός Όμιλος Ιδιωτικών Καλυθέας. Συγχαρητήρια. Να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο για την απονομή. Προχωράμε στην επόμενη κατηγορία, κατηγορία γυναικών. Θα ήθελα να έρθει εδώ κοντά μας για την απονομή ο έπαρχος Πάρου και πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, ο κύριος Κώστας Μπιζάς. Κύριε Μπιζά, δύο λόγια και από εσάς. Κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριοι εκπρόσωποι των ναυτικών συλλόγων που ήρθαν στο νησί μας, αγαπητά παιδιά, κύριοι εκπρόσωποι και ΔΣ του Ναυτικού Ομίλου Πάρου, θα ήθελα σε όλους να εκφράσω τα συγχαρητήρια της Περιφέρειας του Αιγαίου, η οποία ήταν και συνδιοργανώτρια στην σημαντική αυτή δράση, για την πολύ επιτυχημένη αυτή αγωνιστική δράση που πραγματοποιήθηκε στο νησί μας. Αυτές τις ημέρες είχαμε τη χαρά όλοι να δούμε πάρα πολλούς ιστιοπλώους, να δούμε τον κόλπο της Παρικιάς με πανέμορφα πλάνα από πολλούς αθλητές να κυματίζουν στο νησί μας. Θέλω να πιστεύω ότι θα αφήνουν με καλές εντυπώσεις. Συγχαρητήρια αξίζουν σε όλα τα παιδιά, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα που πέτυχαν, γιατί αυτό που αξίζει κάθε φορά στον αθλητισμό είναι η συμμετοχή. Πολλά λοιπόν συγχαρητήρια, να έχουν καλή πρόοδο στη ζωή τους. Πολλές επιτυχίες, η ζωή συνεχίζεται, θα πρέπει να συνεχίσουν να αγωνίζονται και εύχομαι για όσους δεν τα κατάφεραν τόσο καλά αυτή τη φορά, σε επόμενες αγωνιστικές δράσεις να έχουν επιτυχητικά αποτελέσματα. Πολλά συγχαρητήρια και ευχαριστούμε την παρουσία σας. Να περάσουν λοιπόν η τρίτη της κατηγορίας γυναικών, το δίδυμο Παπά Μελίνα Παπαδοπούλου Μυρτώ, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πειραιώς. Δεύτερη, το δίδυμο Αρβανίτη Ήρης Ανδρέου Μαρία Ελένη, Ναυτικός Όμιλος Παλαιού Παλήρου, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πόρτο Ράφτη. Και πάμε λοιπόν στο πρώτο δίδυμο της κατηγορίας γυναικών, Δρούκα Ευαγγελία, Βαρδαλή Εύα Μαρία, Ναυτοαθλητικός Όμιλος Ιδιωτικών Καλυθέας. Συγχαρητήρια λοιπόν.
Να ευχαριστήσουμε τον έπαρχο παρατυπάρου, τον κύριο Κώστα Πιζά. Περνάμε στην επόμενη κατηγορία. Κατηγορία εφήβων. Θα παρακαλέσω τον λιμενάρχη Πάρου, τον κύριο Ραγκούση, να έρθει κοντά μας για την απονομή. Θα θέλαμε δύο λόγια και από εσάς, κύριε λιμενάρχη. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Να είστε καλά, πάντα επιτυχίες στις διοργανώσεις. Η υπηρεσία μας προσπαθεί κάθε φορά, όχι μόνο επειδή πρέπει να δίνει συμμετοχή και να αστυνοπεύει τέλος πάντων τέτοιες εκδηλώσεις, αλλά επειδή είναι υποχρέωσή μας τέτοια πράγματα να στηρίζουμε εδώ στο νησί μας, οπότε με ό,τι μέσα διαθέτουμε και ό,τι προσωπικό πάντα θα είμαστε δίπλα και στον Ναυτικό Όμιλο και όποτε γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις στο νησί. Καλή επιτυχία σε όλους και να είστε καλά, να σας ξαναδούμε σύντομα εδώ στο νησί μας και σε άλλη διοργάνωση. Ευχαριστώ. Να έρθει η τρίτη ομάδα, το δίδυμο Παπάς Βυσαρίων, Δρόσος Γεώργιος για την απονομή. Ναυτικός Όμιλος Ραφίνας, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πειραιώς. Δεύτερη θέση στην κατηγορία εφήβων, το δίδυμο Αρβανίτης Άγγελος, Κανακάρης Θεοφάνης, Ναυταθλητικός Όμιλος Τζιτζιπιών Καλυθέας. Πρώτη λοιπόν στην κατηγορία εφήβων είναι το δίδυμο Αθανασόπουλος Γιώκο Τέλης, Τάσιος Δημήτριος, Ναυταθλητικός Όμιλος Τζιτζιπιών Καλυθέας. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Θα περάσουμε τώρα στην απονομή στην κατηγορία νεανίδων. Θα παρακαλέσω τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Μαλαματένιο, να έρθει κοντά μας για την απονομή. Και φυσικά τις δικές σας δηλώσεις για το σημερινό γεγονός. Να δώσω και εγώ τα συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές και μόνο που ασχολούνται με τον αθλητισμό και δεν ασχολούνται με κάτι άλλο, και επίσης και σε όλους τους συνοδούς και στα σωματεία που ανήκουν, γιατί χρειάζεται πολλής κόπος, πολλή δουλειά, πολύς εθελοντισμός για να υπάρχουν αυτά τα σωματεία και οι αθλητές να ασχολούνται με αυτά. Ελπίζω να μεταφέρουν τις εμπειρίες τους και σε αυτούς που δεν έχουν έρθει εδώ στην Πάρο. Λοιπόν, πάντα συγχαρητήρια. Να προσέλθουν τρίτη στη σειρά στην κατηγορία νεανίδων είναι το δίδυμο Σπανάκη Αριάδνη, Παρασκευή Σταμοπούλου Μαρία, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πειραιώς. Δεύτερη στην κατηγορία νεανίδων είναι το δίδυμο Παπά Μελίνα, Παπαδοπούλου Μυρτώ, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πειραιώς. Και περνάμε στην πρώτη θέση στην κατηγορία νεανίδων. Αρβανίτη Ήρης, Ανδρέου Μαρία Ελένη, Ναυτικός Όμιλος Παλαιού Φαλήρου, Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πόρτο Ράφη.
Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Ιστιοπλοείας 4-20 εδώ στην Πάρο. 35 πληρώματα, 9 όμιλοι εδώ στην Πάρο συναντήθηκαν, δάμασαν τους ανέμους και γλίστρησαν στα κύματα, όπως πολύ καλά γνωρίζουν. Και πάλι ένα μεγάλο μπράβο στο Ναυτικό Όμιλο Πάρου, στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου που συνεργάστηκε για όλο αυτό το αθλητικό γεγονός που πραγματοποιήθηκε στο νησί μας και βέβαια στο Δήμο Πάρου. Ένα μεγάλο μπράβο στους εθελοντές, ένα μεγάλο μπράβο στην Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία. Τα λέμε άλλη μια φορά γιατί αξίζει να τα τονίζουμε. Στην Επιτροπή Αγώνων, στην Περιφέρεια και στο Δήμο και στο Λιμεναρχείο, στην Ομάδα Διάσωσης και βέβαια και στους χορηγούς. Θα θέλαμε να παρακαλέσουμε τις ομάδες να μην αποχωρήσουν, διότι θα πρέπει να υπάρχει και μια αναμνηστική φωτογράφηση, έτσι, από όλο αυτό. Λοιπόν, θα περάσετε όλοι από εδώ. Μήπως θα έπρεπε όμως και από εσάς να ακούσουμε δύο λόγια πρόεδρο, γιατί δύο λόγια και από τον πρόεδρο του Ναυτικού Ομίλου. Εν τω μεταξύ οι ομάδες να ετοιμάζονται. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και κυρίως τους προπονητές για τη συνεργασία που είχαμε αυτό το χρονικό διάστημα που γίνανε οι αγώνες και να ευχαριστήσω τους εθελοντές που είμαστε μέσα στη θάλασσα. Ήταν μια αρκετά δύσκολη διοργάνωση. Πιστεύω ότι τα κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Θα σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Κλείνοντας, οι προπονητές να περάσουν από τη γραμματεία να πάρουν τα αναμνηστικά για όλα τα παιδιά. Και όποιος θέλει βοήθεια για να τραβήξουμε το τρέιλερ, είμαστε στη διάθεσή σας για το πρωί. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. No.